Να δώσω το λόγο τώρα να ξεκινήσουμε στις τοποθετήσεις από τις κοινωνιστικές ομάδες. Από την κοινωνιστική ομάδα της Νέας Δημοκρατίας, ο κύριος Κόλλιας, για 7 λεπτά για τις ερωτήσεις του προς τους καλεσμένους μας. Παρακαλώ, κύριε. Ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε. Καλωσορίζω τους εκλεκτούς καλεσμένους μας και τους ευχαριστώ ιδιαίτερα και εκ μέρους της Επιτροπής για τις χρήσιμες και επικοδομητικές εισηγήσεις τους. Ως προς το θέμα της κτηνοτροφίας και τις ελλείψεις που υπάρχουν αυτή τη στιγμή, είναι γνωστό, το ξέρουμε όλοι, ότι η κτηνοτροφία γενικά αντιμετωπίζει σοβαρά προβλήματα. Προβλήματα που έχουν να κάνουν με το υψηλό κόστος παραγωγής, τις αυξημένες τιμές στις ζωοτροφές, στην ενέργεια, αλλά και στα περιοριστικά μέτρα που έχουν ληφθεί και δημιουργούν εγκλεισμό των ζώων λόγω των ζωονόσων, γεγονός που αυξάνει τα έξοδα σύντησης, αλλά και προκαλούν βεβαίως και την απώλεια του ζωικού κεφαλαίου. Έχουμε προβλήματα και δυσκολίες με την μετακινούμενη κτηνοτροφία και την πρόσβαση των κοπαδιών στους ορεινούς όγκους. Η κυβέρνηση προσπαθεί, παίρνει μέτρα να ανακουφίσει τους κτηνοτρόφους, να δημιουργήσει συνθήκες ομαλότητας στην αγορά, μέτρα στήριξης της ελληνικής κτηνοτροφίας που επικεντρώνονται στην κάλυψη του κόστους των ζωοτροφών στο μέτρο του δυνατού, την ενίσχυση της βασικής ενίσχυσης και την αποζημίωση για τις ζωονόσους. Οι πληρωμές βεβαίως, όπως γνωρίζετε, γίνονται μέσω της ΑΔΕ και του συστήματος του ΩΣΔΕ. Έχουμε έκτακτες ενισχύσεις με την θεσμοθέτηση πακέτου de minimis 80 εκατομμυρίων ευρώ για την αγορά των ζωοτροφών έως το 2026. Είχαμε ενίσχυση των καλλιεργητών της Μεδικής για τους παραγωγούς που επλήγησαν από τα μέτρα της καραντίνας ευλογιάς. 40 εκατομμύρια επιπλέον για την ενίσχυση των κτηνοτρόφων, πρόσθετα έσοδα 40 εκατομμυρίων, πρόσθετα ενισχύση 40 εκατομμυρίων ευρώ για τη στήριξη των φιλοπεριβαλλοντικών κτηνοτροφικών πρακτικών, αποζημιώσεις του ζωικού κεφαλαίου με την άμεση χρηματοδότηση για τις πληγείς εκμεταλλεύσεις, σχέδια ανθεκτικότητας μέσω της Κομισιόν που εισάγει νέα εργαλεία διαχείρισης κινδύνου και συστήματα ασφάλισης για απώλειες από ζωονόσους. Φορολογικές ελαφρύσεις, μειωμένο τιμολόγιο ρεύματος και βέβαια τα σχέδια βελτίωσης του 2026 που οι επιδοτήσεις θα προσεγγίζουν το 70% για τον εξυγχρονισμό των στάβλων, την αγορά αρμεκτικών και συστημάτων νέου εξοπλισμού. Βέβαια, σε συνέχεια αυτών και σε όσα είπε και ο επόμενος ομιλητής σχετικά με τα προβλήματα του γεωργικού τομέα γενικά, πρόσφατα η ΑΔΕ πλήρωσε πάνω από 1,1 δισεκατομμύρια ευρώ για ενισχύσεις του πρώτου και δεύτερου πυλώνα. Πολύ σημαντικό ήταν το ποσό των 440 εκατομμυρίων που δόθηκε στα οικολογικά σχήματα και είχαμε και αύξηση των μοναδιαίων τιμών ακόμα και 340%. Την μείωση του ΦΠΑ, την επιδότηση των λιπασμάτων. Εχθές εκλεκτή προσκεκλημένη, ο κύριος Υπουργός ανακοίνωσε ότι πρόσφατα έρχεται ένα νέο μέτρο για την ενίσχυση των παραγωγών σε ό,τι αφορά τις επιδοτήσεις των λιπασμάτων με ένα ποσό που θα προσεγγίσει τα 100 εκατομμύρια ευρώ. Βεβαίως επισημάναμε ότι αυτή η εφαρμογή θα πρέπει να γίνει και τους μήνες που τα δέντρα τα φυτά έχουν ανάγκη από θρέψη, δηλαδή τους φθινοπορεινούς και χειμερινούς μήνες. Είχαμε μία αναδιανομή 160 εκατομμυρίων από αδιάθετους πόρους, την βελτίωση των αποζημιώσεων στον ΕΛΓΑ που φτάνει και το 100%, τις μεταρρυθμίσεις στο ΠΚΠ ΣΑΔΕ και για το ελαιόλαδο που επισημάνατε πολύ σωστά, γιατί και εγώ είμαι ελαιοπαραγωγός, όντως υπάρχουν βασικά προβλήματα.
τα οποία θα έλεγα ότι είναι προβλήματα τα οποία έχουν να κάνουν με την γενικότερη ευρωπαϊκή πολιτική, αφού βλέπουμε ότι οι εξαγωγές από την Ευρωπαϊκή Ένωση μειώνονται, τα αποθέματα αυξάνουν. Η Ισπανία, από ό,τι διάβαζα πρόσφατα, έχει αποθέματα ύψης 800.000 τόνων. Στην Ελλάδα το 60% του ελαιολάου βρίσκεται στις αποθήκες. Είναι αυξημένο κόστος της παραγωγής, τα εργατικά χέρια που δεν υπάρχουν και θα πρέπει σε επίπεδο ευρωπαϊκό, θα έλεγα, να υπάρξουν πρωτοβουλίες και παρεμβάσεις και ιδιαίτερα εν ώψη της νέα ΚΑΠ του 2028-2034 πρέπει επιτέλους να υπάρξει μια συνεκτική ευρωπαϊκή στρατηγική και σε επίπεδο, σε εθνικό επίπεδο να ληφθούν μέτρα ώστε πραγματικά να ενισχυθεί το εισόδημα του ελαιοπαραγωγού, γιατί αγαπητές και αγαπητοί κύριοι συνάδελφοι, δυστυχώς οι ελαιώνες εγκαταλείπονται, οι νέοι φεύγουν από τα χωράφια και οι τιμές σήμερα βρίσκονται στο χαμηλότερο επίπεδο, γύρω στα 3,5 ευρώ, αλλά και το πιο σημαντικό από όλα είναι ότι δεν υπάρχει αγορά. Για τις ιχθυοκαλλιέργειες θα ήθελα να μου πείτε τη γνώμη σας για τις ζώνες ανάπτυξης των ιχθυοτροφίων. Εγώ έχω υπάρξει αναπληρωτής ζωμάρχης και επειδή στην Κορινθία έχουμε πολλές μονάδες ιχθυοκαλλιέργειας, το μεγάλο πρόβλημα που είχαμε ήταν αυτό της ανάπτυξης των ιχθυοτροφίων, παρόλο που έχουμε πάρει πολλές πρωτοβουλίες, είχαμε προχωρήσει τα χωροταξικά σχέδια, γιατί δυστυχώς όπου αναπτύσσονται οι ιχθυοκαλλιέργειες, όχι όλες, αλλά σε αρκετές περιπτώσεις έχουμε περιβαλλοντολογική ρύπανση, έχουμε ρύπανση του νερού στο βυθό, έχουμε πλαστικά απόβλητα και θα έλεγα ότι έχουμε και χαλαρούς οικολογικούς κανόνες. Η κυβέρνηση έχει δώσει έμφαση στο χωροταξικό σχεδιασμό με χρηματοδότηση 4 εκατομμύρια για την υποστήριξη των σχεδίων και έχουν εγκριθεί πολύ σημαντικό 105 νέα επενδυτικά σχέδια για την ανάπτυξη των ιχθυοκαλλιεργειών. Και εγώ συνηγορώ ότι πρόκειται για μια δυναμική δραστηριότητα που έχει δώσει πλούτο στη χώρα και έχει δώσει εργασία σε πολύ κόσμο. Για τη σταφίδα. Κύριε Βάρος, εγώ κατάγομαι από την Κορινθία και το θέμα της σταφίδας, να μου επιτρέψετε να σας πω ότι το γνωρίζω πολύ καλά. Πιο κοντά το μικρόφωνο, κύριε συνάδελφοι. Το γνωρίζω πολύ καλά. Ποια είναι η πραγματικότητα σήμερα, κύριε Βάρτσο? Σήμερα δεν υπάρχει κορινθιακή σταφίδα. Αυτή τη στιγμή που μιλάμε έχει πωληθεί όλη η ποσότητα, η οποία ήταν λίγη βεβαίως, και σε όλα όσα είπατε συμφωνώ απολύτως, και οι έμποροι αναζητούν σταφίδα προκειμένου να καλύψουν τις εξαγωγικές τους ανάγκες. Η τιμή της έχει περάσει τα 3 ευρώ, αλλά δυστυχώς οι πολιτικές πολλών προηγούμενων ετών έχουν σαν αποτέλεσμα να έχει εγκαταλειφθεί η καλλιέργεια της σταφίδας και το επιπλέον μειονέκτημα είναι ότι ο κλήρος, επειδή η σταφίδα αναπτύσσεται κυρίως στα ορεινά χωριά της Κορινθίας, είναι μικρός, άρα το κόστος μεγάλο. Πρόσφατα, μέσω των ομάδων παραγωγών, το Ταμείο Ανάκαμψης χρηματοδότησε τα συνεταιριστικά σχήματα, τις ομάδες παραγωγών, και στην Κορινθία είχαμε επιπλέον 200 στρέμματα, νέες φυτεύσεις από αναδιαρθρώσεις. Το πρόβλημα όμως δεν πρέπει να το περιορίσουμε εκεί, θα πρέπει να δούμε όσοι παραγωγοί εντάσσονται στο αμπελουργικό μητρό να έχουν τη δυνατότητα να αντικαταστήσουν άλλες αμπελουργικές καλλιέργειες όπως είναι η σουλτανίνα με σταφίδες, γιατί φαίνεται ότι αυτό το προϊόν, το οποίο όπως είπατε έχει μια τεράστια διατροφική αξία, έχει συμβάλει στην ανάπτυξη της Πελοποννήσου. Σαν Κορίνθιος να σας πω ότι ακόμα και η διόρυγα του Ισθμού κατασκευάστηκε, διανοίχθηκε για να εξυπηρετήσει τις ανάγκες μετακίνησης μαύρης σταφίδας, ένας από τους βασικούς λόγους. Επομένως, είναι ένα πρόβλημα το οποίο θα πρέπει να το δούμε. Οι παρατηρήσεις και οι παρεμβάσεις που έχετε κάνει είναι προς τη σωστή κατεύθυνση και
όλοι μας και η Επιτροπή μας θα συμβάλλει ώστε αυτό το δυναμικό προϊόν να επανακτήσει την έγκλη του, την δυναμική του και να δώσει περισσότερο πλούτο, περισσότερη εργασία, ιδιαίτερα στους νομούς που καλλιεργείται η κορυφιακή σταφίδα. Σας ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε. Ευχαριστούμε πολύ και εμείς τον κύριο συνάδελφο. Γνωρίζει καλά και τα προϊόντα γενικά, κυρίως στη σταφίδα και στην περιοχή σας. Λοιπόν,